Παιδί μου, σου λέω, είμαι πολύ ερωτευμένη. Νομίζω πως βρήκα το 10ο καλό. Την έχω φύγει. Δεν εξηγείται αλλιώς, αγάπη μου, αυτό που παθαίνω όταν πάω να του μιλήσω. Λέω όλες τις αηδίες, διαλύεται το μυαλό μου. Γίνεται. Κλείσε, έρχεται. Σου αρέσει το μαλλί μου? Ναι, πολύ. Θα το κουρέψω. Και ξέρεις γιατί? Γιατί? Γιατί θα πάω φαντάρος. Φαντάρος. Αμέ, και θα με στείλουν σε κανένα σουφλί, σε κανένα άβρο και ξέρεις τι έχει εκεί? Χιόνια έχει. Α. Αλλά δεν χρειάζεται να μου πεις εσύ, ξέρουμε κι εμείς, δεν ξέρεις μόνο εσύ. Θα έχουμε υλικό θέρμανσης κάργα, τρόφιμα και τα σχετικά για πάρα πολλές μέρες. Φτιάρια για να καθαρίζουμε τα χιόνια και από ρούχα. Αδιάβροχο πάνω κάτω και από μέσα πολλά ελαφριά και ζεστά ρούχα. Θα περπατάμε προσεκτικά, μην πέσουμε και χτυπήσουμε. Ναι. Και άμα χρειαστεί να οδηγήσω μακριά από δύσβατες περιοχές, θα οδηγάω κατά προτίμηση μέρα και όχι νύχτα και άμα γίνεται σε κεντρικούς δρόμους. Αλυσίδες στα λάστιχα δεν το συζητάω και σε περίπτωση που μείνω στα χιόνια θα ανάβω 10 λεπτά τη μηχανή κάθε ώρα για να συσταθώ. Ναι. Θα τοποθετήσω και ένα χρωματιστό πανί πάνω στην κεραία για να με δουν τα σωστικά συνεργεία και θα ράξω. Μωρό, με έχεις εντυπωσιάσει με τις γνώσεις σου.